Κολιτσοπούλου, Αποστολίδου, Κωνσταντοπούλου, Πάτερου, Ξανθοπούλου, Ρουμελιώτη, Λογοθέτη, Πέτα, Φέλα, Γαλιάτσου, Γαλιατσάτου μάλλον και Κοτσάκη, τα αγωνίστια της Δέσποινας Μπεκρή. Από την άλλη, Πασβάτης, Κουμπάκη, Ινάμπα, Παπασιφάκη, Καβαγιούτσι, Ρουσάκη, Κουνδουράκη, Στρατιδάκη, Κότσια, Πάτερου, Βούλγαρη, Γλινιαδάκη, Σκαλιδάκη, Χαβρέ και Αλεξάκη. Με αρκετό κόσμο το κολύβι Χανίων σε μια ωραία μέρα όπως εξελίχθηκε, διότι η βροχή ήταν μέχρι τις 10 το πρωί, 11, αρκετά έντονη. Νωρίτερα υπενθυμίζω για την πρώτη φάση του κυπέλου Ελλάδος στοίχημαν, η ομάδα του ΠΑΟΚ κατάφερε να κερδίσει το δεύτερο παιχνίδι, δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι κοντά στο Ρέθυμνο. Χθες υπενθυμίζω για την 8η αγωνιστική, για αυτήν δηλαδή που θα γίνει τώρα, που θα ξεκινήσει τώρα το παιχνίδι. Έμειναν στο 11-11. Σήμερα ο ΠΑΟΚ ήταν πολύ καλύτερος και με 16-6 και προκρίθηκε στην επόμενη φάση του κυπέλου Ελλάδος στοίχημαν. Για την Α2 των ανδρών, σε παιχνίδι που ολοκληρώθηκε πριν από λίγο, άνετη νίκη με 16-9 για την ομάδα των Χανίων κόντρα στη Λιούπολη. Στα πλαίσια προφανώς πρώτης αγωνιστικής. Ενώ τώρα όλα είναι έτοιμα με κόσμο και από τις δύο πλευρές, ενώ και με φιλοξενούμενο κόσμο στις κερκίδες. Προφανώς περνάει και από το μικρόφωνο τα τραγούδια και οι ιστοκραυγές των φίλων της ΑΕΚ. Έτσι καμιά 30 περίπου από όλη την Κρήτη, με τα πανό τους ανετοιμένα, ως συνήθως συμβαίνει όταν στα Χανιά αγωνίζονται ομάδες του ΠΟΚ και όχι μόνον. Όλα έτοιμα λοιπόν για αυτή την πολύ σημαντική αναμέτρηση μεταξύ των δύο ομάδων που, επαναλαμβάνω, βρίσκονται πολύ κοντά στην βαθμολογία και η καθένα μία για την πλευρά της θέλει να πάρει ό,τι καλύτερο μπορεί. Ξεκίνημα παιχνιδιού με το πρώτο sprint να το κερδίσουν φιλοξενούμενες. Κάτω αριστερά βλέπετε χρόνο επίθεσης και χρόνο αγώνα. Για την Κολιτσοπούλου δεξιά, πάνω της έχει πέσει η Πάτερου. Πάρα θα περάσει στην Λογοθέτη, την αρχηγό της ΑΕΚ. Ένα πρες παντού, αρκετά ψηλά τέλος πάντων για τα κορίτσια του ΝΟΧ. Το σουτ που θα γίνει, η Βενετία Πασβάτη θα δείτε με τη συνδρομή του δοκαριού την πάρα στα χέρια της. Μια ακόμα ζωντανή μετάδοση της τηλεόρασης της ΚΟΕ, ενώ το πρώτο γκολ έρχεται από την Καβαγκούτσι. Είναι κενό και ουσιαστικά πυροβόλησε. Αυτό ήταν αρκετό για την μία εκ των δύο Ιαπωνέζων να βάλει μπροστά την χανιώτικη ομάδα στο 1-0. Ένα παιχνίδι που σίγουρα θα πάει μέχρι τέλους συναρπαστικά. Προσπάθεια της Κωνσταντοπούλου, η οποία θα γυρίσει στην Αποστολίδου. Η Ξανθοπούλου σε θέση φουνταριστής, λίγο πλάι βέβαια. Μπάλα είναι φάουλ, όπως λέει ο κ. Καζούλης. Η Λογοθέτη μάλλον είναι. Το σουτ που θα γίνει από μακριά από την Κωνσταντοπούλου είναι άστοχο. Και η Ελένη Πάτερου, η οποία θα ξεκινήσει μια νέα επίθεση για τη χανιώτικη ομάδα. Κότσια. Κότσια και πάλι από την κεντρικό άξονα. Θα γίνει κλέψιμο από την Αποστολίδου και η Δέσποινα Μπεκρή, η οποία, όπως και ο Γιώργος Κατσουλάκης, βλέπουν, κοιτούν με αγωνία, παρακολουθούν με αγωνία. Λογοθέτη υπό την επιτήρηση της Σινάμπα, η οποία θα κάνει και φάουλ. Αποστολίδου, υπάρχει επιθετικό φάουλ πάνω στην Κότσια. Κοιτάει μπας και βρει κάποια συμπαίκτρια στην κόντρα, δεν τα καταφέρνει.
Παλαγυρίζει, 4 δεύτερα ακόμα. Πρέπει να γίνει κάποιο σούτ από πλευρά Χανίων. 2 η Πάτερου, η οποία θα δώσει απέναντι. Δεν είχε ουσιαστικά καταλάβει τι ακριβώς συνέβη. Δηλαδή ότι περνούσε ο χρόνος. Και επίθεση για την ΑΕΚ. Κολτσοπούλου. Μάχες θέση του φουνταριστού. Τώρα έρχεται και δεύτερη, πάει και η λογοθέτη να μπει. Η Κότσια δεν αφήνει, ενώ υπάρχει και αποβολή με το νούμερο 7. Είναι η Ρουμελιώτη η οποία θα βγει. Ενώ ο κύριος Κυράνης ή το νούμερο 12, όχι ψέμα, το νούμερο 12 τελικά είναι η Γαλιατσά του, η οποία αποβάλλεται. Και έχει δοθεί πέναλτι, μάλιστα. Πέναλτι για για τα Χανιά. Η Ναμπακάρη είναι εκείνη που το στάρει, όχι. Καβακούτσι είναι τελικά, η οποία πετυχαίνει δεύτερο προσωπικό γκολ. 2 και τα γκολ της ομάδας της. 2-0 τα Χανιά. Πίεση στην άμυνα για τα Χανιά. Προσπάθεια της Απολιστολίδου, που θα κινηθεί πιο κεντρικά για να βρει σουτ. 4 δευτερόλεπτα ακόμα. Μία ακόμα καλή άμυνα για τα Χανιά. Προσπαθούν τα κορίτσια της ΑΕΚ. Θα δοθεί φάουλ. Η μπάλα όμως ανανεώνεται, ουσιαστικά η επίθεση ανανεώνεται για τα Χανιά, οι οποίες προσπαθούν να φύγουν μπροστά με την Ινάμπα. Θα βγάλει δεξιά στην Κουνδουράκη. Εκείνη θα προσπαθήσει να αλλάξει παιχνίδι για την Πάτερου. Κλέβει για μία ακόμη φορά όμως η Αποστολίδου πολύ σωστά. Μπάλα προς τη λογοθέτη που έχει αλλάξει πλευρά, ενώ υπάρχει. Ζητάει μπάλα ο κύριος Κυράνης. Δίνει από μία αποβολή νομίζω, ναι, για τα δύο κορίτσια η λογοθέτη από τη μία και από την άλλη, θα σας πω αμέσως, δεν προλάβα. Θα σας πω σε λίγο ποια είναι η παίκτρια των Χανίων. Η ουσία είναι οι δύο ομάδες συνεχίζουν με μία λιγότερη παίκτρια. Με τα Χανιά είναι το 2-0 όπως βλέπετε. 3 και 53 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Μια μικρή διακοπή μέχρι να δοθούν οι απαραίτητες διευκρινήσεις στο... Ομολόγω δεν ξέρω προς τη διακοπή, η ουσία είναι όμως ότι υπάρχει διακοπή. Τώρα ο κύριος Κυράνης επιστρέφει την μπάλα για να ξαναρχίσει το παιχνίδι. Με 11 δεύτερα ακόμα για την επίθεση της ΑΕΚ. Κερδισμένο φάουλ, ο Αποστολίδου θα εκτελέσει. Θα βρει την Κολτσοπούλου. Τελειώνει ο χρόνος, δεν θα γίνει καν σουτ, ναι, θα γίνει όμως αποβολή, η Κότσια και ευκαιρία για την ΑΕΚ να πετύχει το πρώτο της γκολ. Αυτή τη φορά η Πασβάτη θα πει όχι όμως στο σουτ της Ξανθοπούλου. Και τώρα επιστρέφουν και τα κορίτσια που είχαν βγει εκτός.
Η Λογοθέτη και η Καβακούτσι ήταν προηγουμένως τα δύο κορίτσια τα οποία αποβλήθηκαν. Επιθετικό φάουλ. Μπάλα ΑΕΚ. 3 λεπτά ακόμα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Εδώ στο κολυβητήριο Χανίων παρακολουθείτε πάντα στη ζωντανή μετάδοση τον αγώνα για τις Α1 των γυναικών στα πλαίσια της 8ης αγωνιστικής. Ένα φάουλ του Σκουνδουράκη. Η πιεστική άμυνα των Χανίων μέχρι στιγμής έχουν κρατήσει αρκετά μακριά τα κορίτσια της ΑΕΚ, οι οποίες ακόμα δεν έχουν καταφέρει να βρουν τρόπο να πλησιάσουν κοντά στην Βενετία Πασβάτη. Ένα ακόμα φάουλ της Κολτσοπούλου, θα γίνει το σουτ. Υπάρχει όμως αποβολή νομίζω. Σωστά. Υπάρχει αποβολή για το νούμερο 8, για την Στρατιδάκη, η οποία έκανε παρεμπόδιση ουσιαστικά την αντίπαλό της να κάνει το σουτ, τραβώντας τα από πίσω. Με παίκτρια παραπάνω τα κορίτσια Τσάεκ. Μπάλα γυρίζει στην περιφέρεια, 7 ακόμα δεύτερα. Κωνσταντοπούλου, νέο σουτ και πάλι Πασβάτη λέει όχι. Διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Νέα 20 δεύτερα για την ΑΕΚ με 2,5 λεπτά ακόμα μέχρι να ολοκληρωθεί η πρώτη περίοδος. Σε ένα παιχνίδι που τουλάχιστον μέχρι στιγμής τα Χανιά δείχνουν να έχουν μπει καλύτερα. Αλλά είναι πάρα πολύ νωρίς ακόμα για οποιαδήποτε κρίση. Ένα σουτ ξαφνικό μεν, αλλά άστοχο δε. Προσπάθεια κόντρας για τα Χανιά. Από το πλάι υπάρχει κενό, η Κουδουράκη αν δεν κάνω λάθος πάει να μπει μέσα στην μπάλα, μέσα στα δίχτυα ουσιαστικά και τα καταφέρνει κάνοντας τα τέρματα των Χανίων 3, ενώ υπάρχει κόκκινη κάρτα σε κάποιον του πάγκου της ΑΕΚ. Πρέπει να είναι στον έφορο νομίζω Κώστα τον Ακριτίδη από τον κύριο Κυράνη. Τώρα κάτι είπε, κάτι δεν είπε, δεν έχει σημασία. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, τώρα προσπαθεί ο κύριος Ακριτίδης κάτι να εξηγήσει στον κύριο Κυράνη, ο οποίος είναι ανέδοτος προφανώς. Ουσιαστικά θα αναγκαστεί να φύγει από το κολυβητήριο. 3-0 λοιπόν για τα Χανιά με τον γκολ που πέτυχε η Κουδουράκη. Φεύγοντας λέει και τα σχετικά φαντάζομαι. Εντάξει, έτσι συμβαίνει συνήθως. Ναι, και το ευχάριστο πράγμα. Συνέχεια στο παιχνίδι. 3-0 λοιπόν τα Χανιά. Με την ολοκλήρωση 6 λεπτών στη συνάντηση. Και πάλι πολύ δύσκολα θα περάσει τη φουνταριστό η μπάλα. Υπάρχει φάουλ όμως. 13 δεύτερα ακόμα. Ένα σούτ από το πλάι από την Αποστολίδου. Ούτε αυτή τη φορά. Τα Χανιά με την Ινάμπα από τον άξονα. Η μπάλα θα φτάσει στο πλάι. Υπάρχει φάουλ. Η Νάμπα περνάει στη θέση του φουνταριστού. Η Στρατιδάκη προσπαθεί, αλλά ουσιαστικά η μπάλα μπλοκάρει ή μπλοκάρεται αν θέλετε πάνω στα αντίπαλα χέρια της Κωνσταντοπούλου, νομίζω πως ήταν. 1 και 20. 3-0 τα Χανιά, η μπάλα ούτε και τώρα. Το σου που γίνεται από την Λογοθέτη νομίζω. Κόντρα για τα Χανιά με Στρατιδάκη που είναι τέτα-τέτ και από εκεί δεν το χάνει. Τέταρτο γκολ για τα Χανιά, 4-0 προηγείται η χανιώτικη ομάδα. Ενώ εσείς βλέπετε, δεν ξέρω αν το βλέπετε, περνάει ακριβώς από κάτω ο προελάχιστο λεπτό να αποβληθείς Κώστας Ακριτίδης. Ένα νομίζω ιδανικό ξεκίνημα για τη χανιώτικη ομάδα που έχει μπει, φάνηκε από την αρχή πιο δυνατά στο παιχνίδι.
έχει κυριαρχήσει στην άμυνα. Δεν έχει δώσει πραγματικά το δικαίωμα στην ΑΕΚ να βρει ελεύθερο σουτ. Τώρα ίσως θα είναι εξ αυτών. Πολύ ωραία κίνηση και από τη Λογοθέτη, η οποία θα πετύχει το πρώτο γκολ για την Ένωση. 4-1 μειώνει η αρχηγός της ΑΕΚ. Μια πολύ ωραία προσωπική προσπάθεια. Ουσιαστικά έβγαλε εκτός άμυνας ό,τι υπήρχε γύρω της. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και με δύο επιθέσεις να απομένουν περίπου, μία για κάθε ομάδα, 45 δεύτερα, μειώνει σε 4-1. Παπασιφάκη. Το σούτ από θέση πλάγια δεν προλαβαίνει, το σούτ έγινε από τη Ρουσάκη, δεν προλαβαίνει ούτε Στρατιδάκη και έτσι μένουν ακόμα ό,τι δευτερόλεπτα βλέπετε, δηλαδή 17 μένουν για την ΑΕΚ. Για να τελειώσει η πρώτη περίοδος. Πίεση για να κερδιθεί και κάποιος χρόνος. Στα 10 είμαστε πια. Κολιτσοπούλου. Θα περάσει χαμηλά για στην Αποστολίδου. Ένα σούτ που θα γίνει από την γαλιατσά του. Αυτό που βλέπετε είναι και η τύχη με το μέρος της Βενετίας της Πασβάτη. 4-1. Παραμένει. Αυτό είναι το τέλος της πρώτης περίοδου εδώ στο κολυβητήριο των Χανίων. Το ισχύει δηλαδή, θέλω να πω, για τις δύο ομάδες. 4-1 μετά την πρώτη περίοδο. Προηγούνται τα Χανιά, τα οποία βρήκαν εύκολους σχετικά τρόπους να παραβιάσουν την άμυνα της ΑΕΚ. Στον αντίποδα η Ένωση δεν κατάφερε να βρει πλην μίας περίπτωσης με την Λογοθέτη τον τρόπο με τον οποίο θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα της Πασβάτη. Δεύτερη περίοδος. Σουτ, δοκάρι και εκτός η μπάλα. Πρώτη επίθεση χαμένη για τα Χανιά. Τα Χανιά με τα λευκά σκουφάκια. Η ΑΕΚ με τα μαύρα και κίτρινα προφανώς. Κίτρινους αριθμούς δηλαδή. Στη θέση της φουνταριστού, που έχει δώσει πολλές μάχες, δεν έχει κερδίσει πολλές όμως, είναι η Πέτα. Η Ξένια η Πέτα, ένα σουτ από μακριά που θα γίνει καταπληκτικό γκολ. Καταπληκτικό γκολ από την Κωνσταντίνα Εξανθοπούλου. Από θέση πλάγια, πολύ δύσκολο κιόλας. Ουσιαστικά στο παραθυράκι της Πασβάτη μειώνει με ένα επιμέρους 2-0 η ΑΕΚ σε 4-2. Είναι δεδομένο ότι έχουμε ντέρμπι, ή θα έχουμε ντέρμπι. Μη σας ξεγελά αυτό το 4-0 των Χανίων. Εδώ μια βελτιρία της άμυνας που άφησαν την Κότσια να προχωρήσει αρκετά και να βρει το χώρο να σουτάρει και να στείλει την μπάλα για πέμπτη φορά στα δίχτυα της ΑΕΚ, απαντώντας αυτό το μίνι 2-0 ή 0-2 αν προτιμάτε. Η Ένωση και πάλι. Υπάρχει παίκτρια, η Νάμπα αποβάλλεται, η παίκτρια παραπάνω για την ΑΕΚ πια. Με 13 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Κολυμπάει η Αποστολίδου, πάει πιο κεντρικά, αλλάζει παιχνίδι στην απέναντι πλευρά για να ανοίξει η άμυνα των Χανίων. Ένα σούτ όμως, καθότι η μπάλα έμεινε ουσιαστικά στα χέρια της Γαλιατσάτου, έψαχνε στην παίκτρια, δεν την βρήκε ποτέ. Και τώρα πάει να βγει στην κόντρα τα Χανιά. Πάει να βγει στην κόντρα τα Χανιά. Έχει φύγει η Καβακούτση, αν δεν κάνω λάθος, μακριά. Βρίσκει κενό χώρο. Και θα μαρκαριστεί όμως. Και υπάρχει και βούλιαγμα. Άρα η φάση τελειώνει κάπου εδώ. Για τα Χανιά που χάνουν την ευκαιρία με 6,5 περίπου λεπτά. Τώρα η ΑΕΚ στην κόντρα. 3 με 5. Υπάρχει όμως κενό στα απέναντι πλευρά. Εκείνη που είναι Αποστολίδου μόνη της. Θα προχωρήσει στα χέρια της Πασβάτη, που και αυτή τη φορά είναι στη σωστή θέση. Η νεαρή, η οποία παίρνει την ευκαιρία της και θα πάρει και τις πολλές ευκαιρίες φέτος, καθότι η βασική και διεθνής τερματοφύλακα των Χανίων, Κυριακοπούλου, λόγω μιας επέμβασης στον νόμο, θα καθυστερήσει σίγουρα ένα διάστημα ακόμα. Ένα πάρα πολύ ωραίο στα απέναντι πλευρά με τη Χριστίνα την Κότσια.
να πετυχαίνει δεύτερο συνεχόμενο τέρμα και να αυξάνει και πάλι στο συν 4, 6-2. Εκεί στην περιφέρεια υπάρχει ένα θέμα με την άμυνα της ΑΕΚ. Δεχτεί νομίζω 3 τέρματα από αυτή την απόσταση. Είναι αρκετά κλειστή, δίνει τα σούτ από την περιφέρεια. Δεν σηκώνται όμως αρκετά τα χέρια, με αποτέλεσμα να βρίσκουν σχετικά εύκολους τρόπους τα Χανιά να πετυχαίνουν, όπως τώρα με την Κότσια Δης. 6-2. Χανιά ΑΕΚ. Η άμυνα της Κουνδουράκη με την πλάτη, κοιτώντας ουσιαστικά και στην απέναντι πλευρά. 13 δεύτερα, 10 τώρα. Από πολύ μακριά και πάλι μπάλα. Μία πάσα ουσιαστικά για να γίνει κάτι Αποστολίδου. 4 δευτερόλεπτα ακόμα, το σουτ μπορεί να γίνει, θα γίνει και η μπάλα θα φύγει από τα χέρια της Πασβάτη και θα μπει γκολ. Είναι το τρίτο γκολ για την ΑΕΚ, με την Αποστολίδου να πετυχαίνει ένα γκολ από πολύ μακριά. Αυτή τη φορά η άμυνα των Χανίων έκανε το λάθος. Μειώνει στο 6-3. Αρκετά υψηλό σκορ για τα δεδομένα ενός τέτοιου παιχνιδιού, αλλά είμαστε μόλις 5 και κάτι, 5 και ελάχιστα δευτερόλεπτα μετά μάλλον πριν το τέλος του πρώτου μισού. Μπάλα για τα Χανιά με την Κουνδουράκη να κρατήσει το φάουλ. Στρατιδάκη και η Παπασφάκη. Προσπαθεί Σκουμπάκη που έχει περάσει στη θέση φουνταριστού, σφουνταριστής καλύτερα. Και πάλι κενό στην άμυνα. Έγινε ένα λάθος στην επίθεση της Σινάμπα και στην κόντρα η ΑΕΚ. Πάρα πολύ γρήγορα κολυμπάει η Κολτσοπούλου. Εξίσου γρήγορα και η Νάμπα όμως θα την κόψει. Θα της κάνει και ένα φάουλ σκοπιμότητας, ενώ υπάρχει και ένα χτύπημα στην προσπάθεια της Κολτσοπούλου να ξεμαρκαριστεί. Χτυπάει την αντίπαλό της και η μπάλα αλλάζει κατοχή. Κουνδουράκη ψάχνει να βρει συμπαίκτρια, κάπου βουλιαγμένη η Σκουμπάκη μαζί με 2 κορίτσια της ΑΕΚ. Παπασφάκη έρχεται από τον άξονα για την Κουνδουράκη, δεν την περιμένει την πάσα, με αποτέλεσμα να χάθει χρόνος. Και πάλι Παπασφάκη προσπαθεί η Σκουμπάκη να ξεμαρκαστεί. Παπασφάκη θα κάνει το σουτ στα χέρια της Πουλοπούλου. Αποβολή. Κερδισμένη ουσιαστικά από το νούμερο 12 την Γλινιαδάκη. Με παίκτρια παραπάνω η ΑΕΚ. Το 6-3 παραμένει με 3 και 50 πριν το τέλος της δεύτερης περίοδου. Αποστολίδου. Κωνσταντοπούλου. Γυρνάει μπάλα στην περιφέρεια. Δεν είναι καλό το πιάσιμο μου την Γαλιατσά του. Γλιστράει η μπάλα, της φεύγει. Καταλήγει out και επίθεση για τα Χανιά. Κολυμπάν 3 κορίτσια το Χανίο από τα δεξιά. Το σουτ, δύσκολη απόκριση από την Πουλοπούλου. Το σουτ που έγινε από τη Σκουμπάκη νομίζω, αν πρόλαβα εδώ καλά. Ή δεν πρόλαβα, δεν είναι Ρουσάκη. Το έβγαλε όμως το τερματοφύλακα της Ένωσης. 3 λεπτά ακόμα. Το 6-3 παραμένει σαν παιχνίδι με αρκετά γρήγορο ρυθμό. Με αρκετά γκολ. Ούτε αυτή την φορά θα μπορεί να συναυγάλει το σούτ της Γαλιατσάτου. Μειώνουν και πάλι με το δικό τους 2-0 τα κορίτσια της Ένωσης στο 6-4. Το 6-2, το οποίο είχε διαμορφωθεί με 2 γκολ της Κότσια. Το 5 και το 6. Ξαναγίνεται 6-4 με το γκολ που πέτυχε πριν από λίγο η Γαλιατσάτου. Ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, χωρίς σκοπιμότητα ουσιαστικά. Πάρα πολύ ωραίο σουτ από την Κότσια, η οποία το έχει πάρει
θα ρίξει προσωπικά, τρίτο προσωπικό της γκολ, η οποία αυτή τη φορά, ή αν θέλετε από την ίδια ουσιαστικά πλευρά, σχεδόν λίγο πιο πλάγια, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα της Ένωσης. 7-4. Με ένα επιμέρους 3-3 σε αυτή την περίοδο μέχρι τώρα. Ασούτ μακριά αυτή τη φορά. Και πάλι τα Χανιά με την Κουδουράκη από τα δεξιά. Κερδίζει ένα ακόμα φάουλ. Η Στρατιδάκη είναι σε θέση βουνταριστού. Έρχεται να μπει και η Νάμπα. Τώρα η Στρατιδάκη θα γυρίσει, θα προσπαθήσει να γυρίσει. Παίρνει ένα φάουλ με 14 δευτερόλεπτα ακόμα. Η Κουδουράκη μόνη της με το δοκάρι, το οποίο το σημαδεύει. Και χάνει την ευκαιρία να αυξήσει ακόμα περισσότερο το δίκτυο του σκορ. Υπενθυμίζω ότι η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι τώρα είναι το συν 4, το 6-2 για τα Χανιά. Και το 4-0 βέβαια, δύο φορές δηλαδή. Μπάλα στο πλάι για την Κωνσταντοπούλου. Μπάλα χαμένη για την Ένωση, 1-35. Υπάρχει παίκτρια μόνη της, έχει ξεχαστεί και βέβαια με ένα καταπληκτικό τρόπο η Καβακούτσι βλέπει εκτός εστίας την Πουλοπούλου, την περνάει πάνω από αυτήν, ενώ θα δει και την κίτρινη κάρτα ταυτόχρονα ο προπονητής των Χανίων. Φαντάζομαι για κάτι που ζήτησε, που είπε, δεν ξέρω. Το δέχτηκε όμως αμέσως. Το σκορ πάει στα επίπεδα του 8-4, τρίτη φορά με τη διαφορά στο συν 4. Ένα και 18. Πίεση και πάλι, υπάρχει φάουλ επιθετικό από την Πέτα. Και πάλι ανοιχτή άμυνα της ΑΕΚ και πάλι προσπαθούν τα κορίτσια των Χανίων να βγουν γρήγορα μπροστά. Η Κουδουράκη απέναντι, λάθος πάσα, κλέβει η Γαλιατσάτου, η οποία είχε καταλάβει την πρόθεση της αντιπάλου τους ότι θα περνούσε την μπάλα και πάλι εκεί. Ανοιχτό για τα τελευταία 14, pressing, νέο επιθετικό φάουλ, νέα αλλαγή κατοχής. Τα 30 από τα 43 συνολικά ανήκουν στα Χανιά, δευτερόλεπτα εννοώ πάντα, για να τελειώσει το πρώτο μισό με τα Χανιά προηγούμενα με μια σχετικά σημαντική διαφορά. Ενώ υπάρχει δυνατότητα να γίνει και ακόμα μεγαλύτερη σε περίπτωση που περάσει. Υπάρχει και αποβολή. Το νούμερο 8 της Ένωσης είναι η λογοθέτη. Αν θυμάμαι καλά, είναι η δεύτερη αποβολή της αρχηγού της ΑΕΚ. Και θυμάμαι σωστά, είχε δοθεί από μία κάποια στιγμή. Γκολ, ένα ακόμα την Πάτερου. Πρώτη φορά η διαφορά στο συν 5, 9-4 με 15 και 9-16 δευτερόλεπτα να απομένουν μέχρι το τέλος της δεύτερης περίοδου. Πολύ ήρεμη η Δέσποινα Μπεκρή, μιλάει στα κορίτσια τους. Καταλαβαίνει ότι τα πράγματα δεν πάνε ιδιαίτερα καλά. Τελευταία επίθεση για την Ένωση. 7 δεύτερα ακόμα. Προσπάθεια από την Αποστολίδου. Τελειώνει ο χρόνος, θα γίνει ένα σούτ από εκεί. Η μπάλα δεν θα μπει ποτέ στα δίχτυα. Τέλος δεύτερης περίοδου. Με το επιμέρους 5-1 τα Χανιά. 5-3, συγγνώμη, τα Χανιά προηγούνται με 9-4. Επιστροφή σε 1,5 λεπτό. Τα Χανιά σε θέση οδηγού με πολύ καλή άμυνα.
και αποτελεσματικότητα στην επίθεση. Από την άλλη, η ΑΕΚ που ψάχνει ακόμα τον εύκολο τρόπο να βρει ρήγματα, να δημιουργήσει ρήγματα, δεν τα έχει καταφέρει. Η άμυνα των Χανίων δεν έχουν βοηθήσει ιδιαίτερα. Άναψαν και προβολής. Εντάξει, μην φανταστείτε ότι είναι και τίποτα σπουδαία προβολής, αλλά τέλος πάντων πιθανολογώ ότι θα βλέπετε λίγο καλύτερα. Λέω λάθος. Για μία ακόμη φορά λάθος από την επίθεση της Ένωσης. Και στην κόντρα τα Χανιά, καθότι υπάρχουν 3 ακροβολισμένες περιμένοντας την μπάλα, η οποία θα φτάσει στην Ινάμπα. Για την Πάτερου, Ρουσάκη. Ψάχνει Στρατιδάκη τρόπο. Η Ρουσάκη έχει την Ινάμπα δίπλα της. Δεν της δίνει την μπάλα. Αλλάζει παιχνίδι. Αναγκάζοντας την άμυνα της ΑΕΚ να πάει πάνω στην Κότσια. Το σουτ που θα γίνει είναι στο δοκάρι. Ένα σουτ από την Πάτερου. Ψιλογραμμαστό. Κόντρα για την Ένωση. Κολτσοπούλου. Κολτσοπούλου, η οποία θα βρει χώρο, αλλά το σουτ που θα κάνει δεν είναι το δέον για να παραβιάσει την εστία της Πασβάτη. Και πάλι η Νάμπα. Και το τρίτο 8 λεπτό ξεκινάει με τον ίδιο ρυθμό που τελείωσαν τα δύο προηγούμενα. Σχετικά γρήγορα η Νάμπα έχει κενό, θα βγάλει πολύ ωραία εκεί στην μπάτριά του της Καβαγκούτσι, η οποία βρέθηκε στη θέση φουνταριστού. Εκείνη όμως δεν θα κάνει καλό κοντρόλ. Τα χέρια έστω. Πάρα πολύ ωραία γκολ, πάρα πολύ ωραία ενέργεια από την λογοθέτη, η οποία αντιλήφθηκε ότι η Πασβάτη παρακολουθούσε την άλλη πλευρά της πισίνας. Πέρασε την μπάλα πάνω από τα χέρια της. Μειώνει σε 9-5. Πρώτο γκολ στο τρίτο 8 λεπτό. Σε ένα τόσο ανοιχτό παιχνίδι με τόσα σχετικά εύκολα γκολ, δεν είναι λογικό, ενώ υπήρχε ίσως περίπτωση σουτ, αλλά δεν έγινε ποτέ. 8 δεύτερα ακόμα, παίζει λίγο με το χρόνο Καβαγκούτσι, το σουτ καλό μεν, ευθύβολο αλλά όχι εύστοχο. Και τώρα είναι η ΑΕΚ στην κόντρα με την Ξαθοπούλου από τη μία πλευρά και την Γαλιατσάτου στην άλλη. Μπάλα τελικά φτάσει στα χέρια της Κολτσοπούλου, η οποία από τα χέρια της οποίας περνάει μαζί με τον λογοθέτη οι περισσότερες επιθετικές προσπάθειες της Ένωσης. Το σουτ ούτε αυτή τη φορά. Πασβάτη φωνάζει την Άννα Ρουσάκη, η οποία θα πάρει το φάουλ. Η Νάμπα θα βρει χώρο, θα οπλίσει αλλά δεν θα σουτάρει. Σκουμπάκι. Είναι γκολ. Κοιτούσαμε πως δοθεί κάτι σε offside. Η Χριστίνα Κότσια νομίζω πετυχαίνει ένα ακόμα. Εάν είναι η ίδια, πρέπει να είναι το τέταρτο προσωπικό της. Αν είδα σωστά δηλαδή. Θα σας πω σε λίγο βλέποντας και το play-by-play της. Όχι, Κυριακή Στρατιδάκη είναι η παίκτρια η οποία πέτυχε τον γκολ. Άρα σε εκείνη πιστώνεται. 15. Νέο πρες από πλευράς Χανίων, που βλέπουν ότι αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού είναι το κατάλληλο, ενώ θα γίνει ένα καταπληκτικό γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ από την Κωνσταντίνα Ξανθοπούλου, με γυριστό σουτ από αυτά που δεν πιάνονται. Βρήκε λίγο κενό και πέτυχε ένα πάρα πολύ όμορφο γκολ. 16. Η Χριστίνα Κότσια, που έχει μείνει στα 3 γκολ, αν δεν έχω χάσει κάτι εγώ. Άλλαξε την μπάλα με την Καβαγκούτσι. Υπάρχουν 2 μέτρα, υπάρχει offside και υπάρχει και αποβολή για την Σκουμπάκη.
η οποία αποβάλλεται και κόντρα με τη Λογοθέτη. Η Λογοθέτη η οποία δεν έχει πάρει χαμπάρι, ενώ υπάρχει πέναλτι, μάλιστα. Υπάρχει πέναλτι, καθώς θεωρεί ο Μανώλης Χατζούλης ότι η Νάμπα ουσιαστικά μπαίνοντας κάτω από το νερό πήρε την μπάλα. Αυτό πλέον τιμωρείται με πέναλτι και έτσι η αρχηγός ΣΑΕΚ, η Βάσο Λογοθέτη, έχει 4,5 λεπτά πριν το τέλος τη δυνατότητα να μειώσει τη διαφορά στο -3. Το κάτι λέει ο κύριος Κυράνης. Ζητάει κάποια κοπέλα να αντικατασταθεί, δεν ξέρω τώρα για ποιο λόγο. Ομολογώ δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς υποδεικνύει. Τώρα ζητά να πάει κοντά του Κωνσταντοπούλου να της εξηγήσει τι ακριβώς εννοεί. Φαντάζομαι. Λοιπόν, πέναλτι που εκτελείται είναι γκολ. Αν και φάνηκε προς στιγμήν η Πασβάτη να βγάζει με τη συνδρομή και του Δοκαριού και του νερού την μπάλα. Τελικά η μπάλα πέρασε στην νοητή γραμμή. 17. Σας είπα εξ αρχής ότι ακόμα και οι μεγάλες διαφορές σε ένα τόσο ανοιχτό παιχνίδι δεν είναι εύκολο να σιγουρέψουν ότι κάπου έχει πάει. Η πλάστικα έχει γύρει. Πάρα πολύ ωραίο γκολ απέναντι. Αυτή είναι η Κότσια όμως, η οποία πετυχαίνει το τέταρτο προσωπικό της. 11-7. 4 και 20. Πριν το τέλος. Κωνσταντοπούλου. Για τη γαλιατσά του. Και πάλι Κουδουράκη με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Βλέπετε πως κολυμπάει προς τα πίσω, κοιτώντας παράλληλα και την πλευρά του τέρματός της. Φάουλ επιθετικό. Μπάλα για τα Χανιά. Καβαγούτσι. Μπάλα γυρίζει στην περιφέρεια, ενώ υπάρχει και παίκτρια με το νούμερο 4 που θα αποβληθεί Κωνσταντοπούλου και time out που ζητάει ο πάγκος του Χανίων. Έτσι time out με το σκορ στο 11-7 όπως βλέπετε. Τα Χανιά να προηγούνται συνεχώς από το πρώτο δευτερόλεπτο της Ένωσης με διαφορές που έχουν φτάσει και τα 5 γκολ. Ως μέγιστα εννοώ, με παίκτρια παραπάνω. Καβαγούτσι απέναντι, διαγώνιες στις συνεχόμενες πάσες για να ανοίξει άμυνα της ΑΕΚ. Πάτερου, πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Στρατιδάκι, κόρνερ όμως από την Πουλοπούλου. Όχι, δεν είναι η Πουλοπούλου, γι' αυτό ήθελα να κοιτάξω. Πρέπει να είναι η Κοτσάκη. Η αναπληρωματική, μάλλον η δεύτερη τερματοφύλακα αναπληρωματική δεν υπάρχει. Στα ίσια δύο ομάδες, καθώς μπήκε η αποβληθήσα Ρουμελιώτη. Νομίζω, έρχεται όμως το γκολ
από τον Στρατιδάκη. Πρόλαβε και την έστειλε στα δίχτυα, ξαναφέροντας τη διαφορά και πάλι στο μέγιστο, στο συν 5, 12-7. Και όσο ο χρόνος περνά, με τα λεπτά που υπολείπονται πλέον να είναι 3 και 20 πριν το τέλος και της τρίτης περίοδου και τα Χανιά να έχουν συνεχώς το προβάδισμα, καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό φέρνει και έναν άγχος στην απέναντι πλευρά. Ένα εκνευρισμό. Δεν είναι πάντα εύκολο να αντιδράσεις, ειδικά όταν δεν σου πάνε κάποια πράγματα καλά. Και αυτά που δεν πάνε καλά στην Ένωση είναι το γεγονός ότι όσο δύσκολα βρίσκει το δρόμο στα δίχτυα, αλλά τόσο ευκολότερα δέχεται. Ωραία η προσπάθεια, το σουτ που θα γίνει από την Κολτσοπούλου. Το έχουμε δει αρκετές φορές το ίδιο έργο. Σουτ δηλαδή στην τερματοφύλακα των Χανίων. Ρουσάκη. Πάτερης, συγγνώμη. Φεύγει η Νάμπα, η οποία θα προστατεύσει την μπάλα όσο μπορεί, θα πάρει και το φάουλ και θα βρει ξανά τη συμπαικτριά της Πάτερου. Από εκεί η Κότσια. Πάτερου. Γκολ. 13ο. 13-7. Ταυτόχρονα η μεγαλύτερη διαφορά, το συν 6 που έχει καταφέρει και έχουν πάρει τα Χανιά, γιατί η άλλη ομάδα δεν έχει προηγηθεί στο σημερινό παιχνίδι. Φυσικά να υπενθυμίσουμε ότι όλα μετράνε, ειδικά μεταξύ ομάδων που είναι πολύ πιθανό να συνευρεθούν στη βαθμολογία, και να μετρήσει το παραμικρό, προφανώς μεταξύ των άλλων, και η διαφορά τέρματος. Γι' αυτό βλέπετε και το πρες των Χανίων, που μπορεί να έχει μένει ένα προβάδισμα σημαντικό των 6 τερμάτων, αλλά είπαμε, αντιλαμβάνονται τα κορίτσια του Γιώργου Κατσουλάκη ότι αυτή η ώρα είναι η δικιά τους. 10 δεύτερα ακόμα. Η μπάλα έχει μείνει πολύ μακριά. Τώρα υπάρχει φάουλ επιθετικό και υπάρχει και τίποτα δεν υπάρχει. Μένουμε στο επιθετικό. Έγινε κάποια τραβήγματα, αλλά οι διαιτές θεώρησαν ότι δεν υπάρχει κάτι παραπάνω. Μία ακόμα επίθεση για τα Χανιά, με 2 ακόμα λεπτά να απομένουν. Και την Πάτουρο από τον άξονα. Θέση κορυφής. Φεύγουν τα κορίτσια της ΑΕΚ, αναγκάζουν και τις αντίπαλες τους να ακολουθήσουν, αλλά η Νάμπα, άλλο που δεν ήθελε, βρίσκει κενό χώρο. 14-7 όλο ένα και μεγαλώνει η διαφορά. 1 και 56 πριν το τέλος. Κάτι που αποθαρρύνει βέβαια και τους φίλους της ΑΕΚ, οι οποίοι εξακολουθούν παρόλα αυτά και ζητοκραυγάζουν για την ομάδα τους. Αλλά είναι διαφορετικά να είσαι πίσω στο σκορ και διαφορετικά να προηγείσαι ή να είσαι πολύ κοντά. Θα ήταν τελείως διαφορετική ατμόσφαιρα εδώ στο κολυμπητήριο με τους φίλους της Ένωσης που έχουν έρθει, αν ήταν πιο ανταγωνιστική η ομάδα που αγαπάνε. Για την ιστορία και μόνο, μέχρι στιγμής πρώτη σκόρερ του παιχνιδιού είναι η Κότσια με τα 4 τέρματα που έχει πετύχει και ακολουθείται από την λογοθέτη της Ένωσης, αλλά και από την συμπαικτριά της Καβακούτσι, αλλά και την Στρατιδάκη. Μάλιστα. Δεν έλεγα κάτι άλλο. Ακούτε τα παιδιά πως φωνάζουν. Ένα σούτο μακριά, έξω η μπάλα, 1 και 27 πριν το τέλος. Επίθεση για τα Χανιά και πάλι. Με το σούρουπο να πέφτει πια, το καιρό να έχει γλυκάνει για τα καλά. Η βροχή χθεσινοβράδυνη και μέχρι τις 10-11 το πρωί δεν δείχνει να επιστρέφει, ή τουλάχιστον επί της παρούσης. Ένα όμορφο κοκκίνο γάλανο χρώμα πάνω από το ουρανό του των Χανίων, και τα λέω αυτά γιατί τελειώνει ουσιαστικά και η περίοδος. Να σας μεταφέρω και λίγο το απέριξ. Ο κόσμος είναι ήδη αρκετός. Ένα ακόμα σουτ που γίνεται από την Καβακούτσι θα μπλοκάρει η Κοτσάκη, Χριστίνα Κοτσάκη. Από μία επίθεση για κάθε ομάδα για να τελειώσει και η τρίτη περίοδος. Δέσποινα Επικρή, η οποία μπορεί με να κυκλοφορεί πάνω κάτω, αλλά η αλήθεια είναι ότι η φωνή της δεν έχει ακουστεί. Προφανώς είναι και το στυλ της. 8 δεύτερα ακόμα και πάλι πολύ μακριά από την άμυνα της των Χανίων. Ένα σουτ θα γίνει, αλλά και πολύ ωραίο γκολ από την Αποστολίδου αυτή τη φορά. 14-8.
Ευνηδιάζεται η Μασβάντη. Δέχεται ένα ακόμα τέρμα. Και δεν είναι η Πασβάτη τώρα, γιατί ομολογώ πρέπει να έχει μπει Σκαλιδάκη. Είναι πολύ περίεργος ο φωτισμός. Με 20 δεύτερα ακόμα θα σας πω. Νομίζω πως είναι Σκαλιδάκη πάντως. Η αλλαγή και των δύο προπονητών στο τέρμα. Σκαλιδάκη μια πιτσιρίκα πολύ μικρή. Αν είναι αυτή, βέβαια θα σας βεβαιώσω στο διακοπή. 4 δεύτερα ακόμα, τελευταία επίθεση για τα Χανιά και εκεί υπάρχει ένα ακόμα κενό με τη Στρατιδάκη να πετυχαίνει το δικό της προσωπικό τέταρτο τέρμα και να φτάνει την Κότσια στην θέση της πρώτης σκόρερ ουσιαστικά του παιχνιδιού. Το σκορ πια στο 15-8, επανέρχεται στο συν 7. Η Πασβάτη είναι τελικά, γυάλιζε λίγο παραπάνω. Όλα παίζουν ρόλο, μην νομίζετε, και η ηλικία. Ζήτω συγγνώμη. Λοιπόν, το σουτ που γίνεται δεν είναι καλό. Τέλος, τώρα, τρίτης περίοδου με τα Χανιά να έχουν καταφέρει να έχουν πάρει ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα που τους φέρνει προφανώς πιο κοντά σε μια μεγάλη νίκη. Για την ίδια αγωνιστική μεταξύ του Ρεθύμνου και του ΠΑΟΚ, ένα συναρπαστικό 11-11. Συνεχίστηκε σήμερα το μεσημέρι με τη ζωντανή μετάδοση του αγώνα κυπέλου της πρώτης φάσης μεταξύ του Ρεθύμνου και του ΠΑΟΚ. Τελικό αποτέλεσμα 6-16 και ολοκληρώνεται σε περίπου 10 λεπτά από τώρα με την αναμέτρηση που παρακολουθεί το Χανίων με την ΑΕΚ μετά από 3-8 λεπτά άνετη επικράτηση μέχρι στιγμής στο Χανίων με 15-8 και επειδή μιλάμε για πόλο δεν μιλάμε για μπάσκετ. Είναι πολύ δύσκολο να καμφθεί, να αλλάξει μάλλον ο τελικός νικητής που δείχνει να είναι τα Χανιά. Παρόλα αυτά πρέπει να μείνουμε εδώ και με βάση την εικόνα του παιχνιδιού, έτσι, για να είμαστε και απόλυτα ειλικρινείς, η οποία γίνεται τώρα από την Πάτρου με ένα πολύ ωραίο γκολ, 16-8 double score, μετά το 12-6, ένα ακόμα double score, ακόμα μεγαλύτερο, στο συν 8 τα Χανιά, με την γενικότερη εικόνα του παιχνιδιού, με την Ένωση να δέχεται με κάθε τρόπο τέρματα και να μην μπορεί να βρει εκείνη το δρόμο προς τα δίχτυα. Καταλαβαίνετε ότι πολύ δύσκολα μπορεί να αλλάξει, επαναλαμβάνω, το τελικό σημείο, νικητής δηλαδή. 4-1 πρώτο 8 λεπτό, 5-3 το δεύτερο, 6-4 το τρίτο. Γεωμετρικά ανέβαινε η επίθεση των Χανίων και γεωμετρικά μεν και τη ΑΕΚ, αλλά πάντα να υπολείπεται. Ένα ακόμα κλέψιμο, Καβαγκούτσι. Οι δύο ομάδες που, αν θυμάμαι καλά, ανέβηκαν μαζί πριν από 2 χρόνια στην Α1, ενώ τα Χανιά και την ΑΕΚ. Υπάρχει αποβολή. Με παίκτρια παραπάνω τα Χανιά. Ένα ακόμα γκολ αυτή τη φορά και πάλι από την Πάτερου. Αν πρόλαβα εδώ καλά. Ναι. Ολοένα και ανεβαίνει ο δείκτης του σκορ. Η Ελένη Πάτερου, η οποία πετυχαίνει το δικό της, θα σας πω αμέσως, τέταρτο γκολ πρέπει να είναι. Όχι πρέπει να είναι, είναι τέταρτο γκολ. Από 4 έχει Στρατιδάκη Κόσια, φτάνει και η Ελένη Πάτερου εκεί. Πενθυμίζω, όλα θα παίξουν ρόλο και γι' αυτό μην περιμένετε να υπάρξει χαλάρωση από πλευράς Χανίων. Παίζει κόντρα σε μια ομάδα που και πρακτικά και θεωρητικά είναι του ίδιου περίπου επίπεδου. Μην βγάζετε λανθασμένα συμπεράσματα με αυτές τις διαφορές. Είναι θέμα ημέρας, θέμα πολλών πραγμάτων. Τουλάχιστον με βάση την εικόνα στα μέχρι σήμερα 7 παιχνίδια, οι δύο ομάδες δεν απήχαν πολύ άλλως, απήχαν μόλις 2 πόντους με τα Χανιά πιο πάνω. Δείχνουν όμως στο σημερινό παιχνίδι να είναι πολύ καλύτερα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο επαναλαμβάνω όμως, επειδή ποτέ δεν ξέρετε πώς θα φέρνει η τύχη, δεν ξέρει κανείς πώς θα φέρνει η τύχη, όλες οι διαφορές παίζουν το ρόλο τους. Η ομάδα της ΑΕΚ τώρα με την Ρουμελιώτη θα βγάλει αριστερά για την Κωνσταντοπούλου. Με παίκτρια παραπάνω η Ένωση.
6 ακόμα λεπτά. Εδώ τώρα αρχίζει και γυαλίζει επικίνδυνα. Εδώ ότι το φως λιγοστεύει. Είπαμε, η προβολής δεν είναι και η ιδανικότερη. Ένα σουτ. Αυτή τη φορά Πασβάτη θα μπλοκάρει. Και πάει για κόντρα, πάνε για κόντρα τα Χανιά με την Παπασφάκη. Παπασφάκη που βρίσκει κενό. Εφτά ακόμα δεύτερα, υπάρχει επιθετικό από τη Στρατιδάκη, αν προλαβαίνω καλά. Ενώ υπάρχει time out από πλευράς της Δέσποινας Μπεκρή, νομίζω, ναι. Πέντε ακόμα λεπτά για το τέλος. Ο Ναυτικός Όμιλος Χανίων έχει πάρει μια σημαντική διαφορά αρκετών τερμάτων, 17-8. Και ο Πανέλος Κατζούλης ζητάει την μπάλα. Σιγά σιγά κάποιος κόσμος αρχίζει και φεύγει. Παραλαμβάνω, η κερκίδα είναι αρκετά γεμάτη. Μένω σε αυτό. Δεν έχουμε δει και πολύ πιο γεμάτη βέβαια, αλλά είπαμε, είναι απόγευμα Σαββάτου. Μια μέρα που είχε γεμάτο πολύ, είχε και τα αγόρια πριν. Σας είπα, 16-9 κέρδισαν τα Χανιά την Ηλιούπολη στην πρεμιέρα της Α2. Προσπαθεί το αγόρια των φιλοξενουμένων. Κάνει μια προσπάθεια εκεί, αλλά υπάρχει ο πέναλτι σωστά. Τώρα ποιον δείχνει ο κύριος Κυράνης δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω. Η ουσία είναι ότι είναι πέναλτι για την ΑΕΚ και ευκαιρία μετά από ώρα να πετύχει ένα γκολ και εκείνη και να ρίξει τη διαφορά στο τελευταίο πεντάλεπτο όσο μπορεί. Νομίζω ότι είναι η Κολτσοπούλου, το νούμερο 2. Ναι, αλλά δεν ευστοχή. Η Πασβάτη έκανε κίνηση στη δεξιά της πλευρά, η μπάλα πήγε αριστερά, αλλά χτύψε στην ρίζα της δοκού και έφυγε εκτός. Χαμένη ευκαιρία για την ΑΕΚ να μειώσει. Και Γλινιαδάκη τώρα. Μπάλα στην Στρατιδάκη, προσπαθεί να γυρίσει. Υπάρχει αποβολή. Μία ακόμα κερδισμένη. Ενώ υπάρχει ένα γκολ από την Βούλγαρη. Η Νεφέλη Βούλγαρη γράφεται και εκείνη στον πίνακα των σκόρερς. 18-8 στο συν 10 η διαφορά, η οποία πλέον έχει πάρει πολύ μεγάλες διαστάσεις. Με την νίκη του αυτή ο Ναυτικός Όμιλος Χανίων περνάει και τον ΠΑΟΚ, φτάνει στους 12 βαθμούς. Αφήνει τις δύο δικέφαλους πιο χαμηλά. Επιμέρους 3-0 σε αυτή την περίοδο. Ήδη έχει πετύχει 3 γκολ και θέλει τα Χανιά. Δεν έχει δεχτεί κανένα και υπάρχουν ακόμα 4,5 λεπτά. Επιθετικό φάουλ. Εκ νέου μπάλα για τα Χανιά που φεύγουν τη Στρατιδάκη μπροστά. Στα απέναντι πλευρά πρέπει να είναι η Παπασιφάκη. Εκεί θα πάει μπάλα. Τώρα νομίζω θα φτάσει η Στρατιδάκη, η οποία θα προσπαθήσει να γυρίσει. Θα γυρίσει ψάχνοντας δύο, βουλιάζει όμως την μπάλα. Ψάχνοντας μάλλον συμπαίκτρια θέλω να πω. Βουλιάζει την μπάλα, δεν προλαβαίνει να γυρίσει σωστά. Και έτσι χάνεται η ευκαιρία. Στο μεταξύ, Αποστολίδου, από ό,τι βλέπω, έχει δεχτεί την τρίτη της αποβολή. Όχι, ζητώ συγγνώμη. Αποβολή ήταν προηγουμένως. Ζητώ συγγνώμη. Δεν έχει σχέση με αυτό που σας είπα. Το παίρνω πίσω. Χαμένη επίδεση της Ένωσης για μια ακόμη φορά.
Λοιπόν, 4 τέρματα, Στρατιδάκη, Κότσια, Πάτερου. Η λογοθέτη έχει μείνει εδώ και ώρα στα 3 της ΑΕΚ. Λογοθέτη, υπάρχει νέο επιθετικό φάουλ από την Γλυνιαδάκη αυτή τη φορά. Και από ό,τι προλάβα να δω, βλέπω μάλλον εδώ πέρα στο φύλλο αγώνας, μόλις από μία αποβολή έχει δοθεί. Ένα στατιστικό στοιχείο το οποίο με ξενίζει. 3 λεπτά ακόμα. Back to back στα φάουλ. Μπάλα στην ΑΕΚ. Και ο Σκυράνης λέει να ηρεμήσουν τα κορίτσια. Μια ολόκληρη επίθεση. Προσπάθεια πενάλτη. Νομίζω ότι είναι η Παπασφάκη εκείνη η οποία... Δεν μπορώ να δω πραγματικά, ζητώ συγγνώμη, να είναι η Παπασφάκη. Σας είπα, ειδικά εκεί πέφτει στη θέση φουνταριστού, πέφτει το σύνολο των προβολέων. Με αποτέλεσμα να μην φαίνεται. Πέναλτι για την Ένωση. Ούτε τώρα. Άμα έχεις χάσει 2 πέναλτι σε ένα τέτοιο παιχνίδι, δεν μπορεί να τα ζήσει και πολλά. 3 ακόμα λεπτά. Με τα Χανιά, επαναλαμβάνω, θα το ξαναπώ, να κυνηγούν τη μέγιστη δυνατή διαφορά. Κουδουράκη παίρνει το φάουλ. Παπασφάκη από τον άξονα. Έχει χώρο. Δεν θα σουτάρει. Ή τουλάχιστον δεν σουτάρει σε πρώτο χρόνο, σουτάρει σε δεύτερο και βρίσκει με υπομονή τη γωνία την κενή. 19-8 συν 11 για τα Χανιά, που όχι μόνο θα κερδίσουν, αλλά θα πάρουν και μια πολύ μεγάλη διαφορά κόντρα στη ομάδα η οποία βρισκόταν μόλις 2 βαθμούς κάτω από την Χανιώτικη πριν την έναρξη του παιχνιδιού. Έχει 2:42 πριν το τέλος. Κωνσταντοπούλου σε μία από τις τελευταίες επιθέσεις της ΑΕΚ. 2,5 ακόμα. Η ΑΕΚ εν κατακλείδη, η οποία δεν κατάφερε ουσιαστικά ποτέ να βρει τον εύκολο δρόμο στα δίχτυα. Τώρα τον βρίσκει. Μειώνει σε 19-9. Απ' την άλλη, έχοντας δεχτεί 19 συνολικά γκολ από τη χανιώτικη ομάδα, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι εύκολο. 4-1 πρώτη περίοδος, 5-3 η δεύτερη, 6-4 η τρίτη, πάντα με προηγούμενα τα Χανιά. Σε αυτήν την περίοδο το σκορ είναι 4-1, οπότε καταλαβαίνετε έχει γραφτεί λάθος το γκολ. Δεν είναι 28, δεν το πρωτοδείξεις, είναι 19-9. Φαντάζομαι θα... Τώρα είναι το 20ο γκολ από την Χριστίνα την Κότσια, που με αυτό το γκολ ξαναπαίρνει κεφάλι στην πρώτη θέση των σκόρες. Προηγείται με 5. Ένα και 53. Τελείωμα ουσιαστικά του παιχνιδιού. Τα Χανιά παίρνουν μια σπουδαία νίκη. Παραλαμβάνω, δεν είναι μόνο η νίκη, είναι και η μεγάλη διαφορά που παίρνουν, ώστε να σε κάθε περίπτωση ισοβαθμίων, είτε με την ΑΕΚ μόνο είτε με άλλες ομάδες, μπορεί και να μετρήσουν όλα αυτά. Κανείς δεν ξέρει σε ποια θέση θα βρεθεί μία ή άλλη ομάδα, αλλά λέμε τώρα. Να μισή ακόμα λεπτό.
6 εκ των οποίων δευτερόλεπτα ανήκουν στην ΑΕΚ. Προσπάθεια για την Καλιατσά, θα ξανακλέψουν τα Χανιά και θα κερδίσουν και την αποβολή. Κλέβει, βλέπουν τα κορίτσια της Ένωσης, πετυχαίνουν ένα εύκολο γκολ από το λάθος των Χανίων, 20-10. Όλα αυτά δεν παίζουν πλέον όμως καμία σημασία, καθότι το σκορ έχει ήδη γράψει. Η διαφορά δεν αλλάζει, 1 και 11 όπως βλέπετε. Η διαφορά είναι πολύ μεγάλη για να αλλάξει κάτι δραματικά. Το τελευταίο λεπτό του αγώνα υπάρχει και αποβολή για την ομάδα της ΑΕΚ, κάτι που σημαίνει ότι τα Χανιά θα παίξουν την πρώτη, τελευταία, ίσως και τελευταία τους επίθεση με παίκτρια παραπάνω. Μπάλα θα κοντράρει, νέα 20 δεύτερα, άρα έχουν κι άλλη μία γεμάτη επίθεση. Ρουσάκη στην κλειστή γωνία, 21ο γκολ. Μακράν το πιο και εύστοχο και καρπερό όσον αφορά τα τερμάτα παιχνίδι της καλής ομάδας της φετινής σεζόν. Τα 21 που έχει πετύχει. Παίρνει το τρίποντο, αλλά κυρίως, επαναλαμβάνω, κόντρα σε μια ομάδα με την οποία έχει τους ίδιους στόχους ή τέλος πάντων μέχρι στιγμής είχε τους ίδιους στόχους, φαντάζομαι ότι θα συνεχίσει κιόλας, έχοντας και πάρει και μια πολύ μεγάλη διαφορά στα τέρματα που είναι τώρα 10 με τον γκολ που πέτυχε η Ένωση, με 22 ακόμα δευτερόλεπτα, μια επίθεση για τα Χανιά. Γιώργος Κατσουλάκης φαντάζομαι ότι 22 και 7 για την ακρίβεια. Λέει στα κορίτσια του να την εκδηλώσουν. Θα το δούμε. Απ' την άλλη η ΑΕΚ προσπαθεί να μην το δεχτεί το δέρμα αυτό. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Φυσικά δεν αλλάζει πολύ δραματικά. Θα υπάρξει αποβολή με παίκτρια παραπάνω τα Χανιά και ευκαιρία να πετύχουν αυτό το γκολ που ήθελαν και θα το καταφέρουν. 22ο γκολ το οποίο πετυχαίνουν τα Χανιά με σκόρερ την Γλινιαδάκη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει χρόνος για κάτι παραπάνω. Φαντάζομαι 5,5 δευτερόλεπτα, ίσα η σέντρα, ένα στόχο μακριά και τέλος παιχνιδιού. Κλείνοντας, ολοκληρώνοντας, τα Χανιά πετυχαίνουν επαναλαμβάνω μια σπουδαία νίκη με 22-11 επί της Ένωσης. Επιστρέφουν στους νίκες και προφανώς ατενίζουν με μεγαλύτερη αισιοδοξία το μέλλον. Αυτά και από εμάς εδώ από το κολυμπητήριο της πόλης των Χανίων. Ευχαριστούμε θερμά όλους και όλες όσοι έμειναν στην παρέα μας αυτό το διήμερο, τέλος πάντων, ή βρέθηκαν στην παρέα μας. Ραντεβού σε ένα ακόμα παιχνίδι από το κολυμπητήριο Χανίων. Καλό σας βράδυ.